Ένας τέτοιος Ναι, τώρα σας παίρνω με τον Στέφανο και τη Μαρουλίτα. Έλα, σήκω όρθιος με το όπως online, μην το σβήσεις. Μην το σβήσεις. Όπως είσαι, κοινόμετος. 2 Ιανουαρίου σκοτεινιάζει όμως. Δεν πειράζει. Σκοτεινιάζει αυτά τα iPhone, δεν είναι καλά ούτε το 5. Τι λες καλέ μου. Ούτε το 15. Η Μαρουλίτα και ο Στέφανος που έχουν ωραία λάμψη θα τα Τώρα είναι πολύ καλά, μπορώ να πω. Μπράβο. Έχουμε ένα 23 Στέφανο, κοιτάξτε, μας πάμε φέτος, δευτερόλεπτα. πες μου να μας το θυμάμαι στο βίντεο. Είπαμε Δευτέρα. Είπαμε ρε, Τάσο μας το είπε, το παιδί είναι Δευτέρα. Πάμε Και η και η Μαρουλίτα Μαρουλίτα θα πάει στο γυμνάσιο. Έκτη. Έκτη πάει. Ναι, θα πάει στο Και γυμνάσιο. σε ποιο παράσταση τραγουδάμε, να μου πείτε και οι δύο. Στο μαγικό βιολί. Και σε τραγουδάμε αγγλικά. Όχι. Γιατί. Αλλά κάνουμε πολλές παραστάσεις. Κάνεις πώς παραστάσεις, εντάξει. Έκανε συναυλία Πλανητάριο. στο πλανητάριο. Στο Ευγενίδιο. Βέβαια. Στο Ευγενίδιο. Ναι. Και η γιαγιά ήρθε, είδε ή όχι. Όχι. Όχι, καλά. Μαμά μου. Μόνο η μαμά μου, πας τι έκανε. Ήτανε με τη Μαρουλίτα στην άλλη παράσταση. Τρελά, μαγικό βιολί. Εσύ είσαι ποια είσαι. Σήμερα παράσταση στο πλανητάριο. Ήταν κάλαντα από την Ελλάδα. Κάνα για- καλά δεν θυμάσαι να μου πεις. Για άρρωστα παιδάκια. Έλα μου δεν θυμάσαι. Τα ξέρει όλα. Όχι τα χειμινιά, τα κλασικά, κανένα άλλο. Κοντιακό, κριτικό, τι πες μου. Πες μου ένα κριτικό. Αθηναϊκά κάλαντα. Πες το. Όχι ρε, αθηναϊκά. Ξέρω τη Σχήου. Τις. Τη Σκύου πες. Κι εγώ. Τη Σχήου, πώς είναι τη Σχήου. Το τραγουδάω. Πες το. Τραγουδάμε. 1, 2, 3 και. Μαρουλίτα. Να, εσύ. Έλα Μαζί. Σε αυτό το σπίτι είναι. Εσύ μας τη Ποιο? μεγάλη πολλοδία. Το καλησπέριζω φαίνοντας. Αλλά Πες είναι τώρα. τεράστιο. Δεν Πες είναι. μου μια στροφή. Είναι πανεύκολο. Σου λέω παίξω. Πες το. Πες λίγο τα λόγια. Όχι, πήγε σε βίντεο. Πες το λίγο εσύ. Πες μου την πρώτη φράση. Πες μου την πρώτη φράση, θα την πω στην Μαρουλίτα. Πες μου πώς αρχίζει, πώς λέγεται. Λοιπόν, η μεγάλη πολλοδία μας δίνει τα λόγια. Αλλά η Μαρουλίτα είναι στη μεγάλη πολλοδία. Πες μου εσύ τα λόγια. τα Ρε θυμάσαι. παιδιά, τελειώνουμε με τα λόγια. Όχι με τα λόγια, λέω πείτε Μαρουλίτα! τα. Το βίντεο σας παίρνει να μαλώνετε. Ωχ, σταμάτα το. Πες το. Δεν θέλω. Πες μας εμάς λίγο, θα το τραγουδήσουμε εμείς ρε Το Μαρουλίτα. καλησπέριζω φαίνοντας αγέρα μοιρό. Πώς πάει. Ναι, αυτό. Καλησπέριζω φαίνοντας Άγγελα μυρωμένα. Τραγούδα ρε. Καλησπέριζω φαίνοντας Ανεβαίνουνε μετά αυτοί ρε. μυρωμένα. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλια τραγουδισμένα. Πάμε μικρή. Απ' τα φυσμένα Να κύματα. Χίλια τραγουδισμένα. Και του χρόνου παιδιά.